επιτέλους. Το φαγητό είναι έτοιμο. Δεν ακούς? Ψάχνω τα παπούτσια μου. Να τα βρήκα, έρχομαι. Άστο το, θα το φάω εγώ. Τι κάνεις βρε Λίθο, με πόνεσες. Δεν θα πας κανένα από δει. Ηλίθισε και φαίνεσαι. Μη μάτι μιλάς σε μένα. Έλα, σταματήστε. Τι είναι αυτά? Στα μωρά κάνετε. Εσύ ο μεγάλος βάζεις το μυαλό του μικρού. Για συμμορφώσου. Όλο το μέρος του παίρνεις. Πού πας? Θα έρθει ο παπάς σου σε λίγο, θα τις φασαρίες αν λείπεις. Στην πλατεία θα πάω. Δεν θα αργήσω. Γιώργο. Γιώργο. Γιώργο, είσαι εδώ. Τι γελάς βρε Λίθο, παραλίγο με πεθάνεις. Σου χρειαζόταν να μου μιλήσεις τόση ώρα να περιμένω. Δεν κόβεις τη μαλακία, λέω εγώ. Λέγε, πού θα πάμε τώρα? Εσύ, απίστευτο μου φαίνεται αυτό που γίνεται. Ποιο ρε, τι εννοείς? Να μωρέ, να πατάς το πρώτο κουπί και να βγαίνει η ΑΕΤ. Και να πατάς και το δεύτερο να βγαίνει η ΕΝΕΔ. Δύο κανάλια σε μια τηλεόραση, πώς γίνεται αυτό? Τελείως μαλάκα εσύ και εσύ μου φαίνεται, Σαν τη γιαγιά μου. Πιο σιγά θα μας ακούσουνε. Που άνοιξε τις προάλλες τη τηλεόραση και μου λέει πως πολλοί κόσμος μαζεύτηκε και δεν έχουμε τι να το φλέψουμε. Ρε ξύπνα. 2 κεραίες, 2 κανάλια. Πού είναι το περίεργο? Το περίεργο είναι ότι... 2 παπάρια κάνουν όλη τη δουλειά, έτσι. Ναι, αυτό είναι το περίεργο. Αυτή είναι η δουλειά των παπαριών. Σκάτσε τώρα. Κάπως έρχεται. Ποιος είναι? Δεν βλέπω καλά. Νομίζω πως είναι η κόρη της Γεωργίας. Η Αθανασία. Ναι. Έξω. Μπαμπά. Λάκη. Παρατρίχα την γλιτώσαμε. Εσύ μόνο, Λάκη, την είδες στην Αθανασία? Λίγο. Πώς ήταν? Από ό,τι πρόλαβα να δω, ήταν κατακόκκινο και με πολλές τρίχες. Αυτή τώρα θα είναι πάνω στις κάβλες. Τυχερός ο αραβωνιαστικός της. Ήταν μεγάλο. Καλά ρε, πού χάζευες? Είδες κάτι βυζάρες που είχε? Να βάλεις το κεφάλι σου μέσα και να χαθείς. Έχει πάρει από τη μάνα της. Άλλη βυζάρου κι αυτή. Να σου πω, τα σπυράκια λες δεν έχουν μια σχέση με την κάβλα? Βέβαια ρε, δεν βλέπεις που έχω γεμίσει. Θέλω να το χώσω στη Θεία Γεωργία. Λες αν είσαι λύση ότι κουστάρεις, να καθόταν. Αμέ, τι νομίζεις ρε? Αυτές οι μεγάλες μας βλέπουν και μας λαχταράνε. Εμένα όμως μου αρέσει η Γιάννα. Καλή είναι, αλλά όχι σαν τη Θεία Γεωργία. Η μεγάλη έχει το ζμί Μανολάκι, η μεγάλη. Καλά, θα πάμε στη Γιάννα τώρα. Τι λες ρε,
Αυτή πάει και κατουράζει 10:30 ακριβώς. Τώρα είναι περασμένες 11. Λέω να το διαλύσουμε. Να πάμε να δούμε και τους άγγελους του Τσάρλι. Καλά, να πάμε. Άντα μόλα, και το μεσημέρι νωρίς. Μην αρχίσεις πάλι τις γύρες. Κοίτα, Τζίμι. Πάλι παίζει ξύλο. Βάζει και στοιχήματα τώρα τελευταία. Χαίρεσαι να μωρεί το μαλάκα. Τις προάλλες τον κρέμασε ο πατέρας του από τη μουριά μου, είπανε. Για ποιο λόγο? Είχανε πάει, λέει, στις ελιές να κλαδέψουνε και ανέβηκε πάνω ο πατέρας του. Και του ζήτησε το κλαδευτήρι. Και αυτός του είπε: κατέβα να το πάρεις. Δεν ήρθαμε εδώ να διατάσσουμε ένας τον άλλον. Μαριάνθη. Όπο φίλε, Φοβερόβιζη, Θα πας ή θα πάω? να πάω εγώ. Άντε πάμε. Συγγνώμη, δεν το ήθελα. Αυτός ο ηλίθιος το έκανε. Τώρα θα δεις. Πώς ήταν? Καλό. Σούλη, πρόσεχε ρε! Θα σου πάσει και το άλλο χέρι. Αυτός. Πού είσαι ρε, σας έψαχνα. Να μωρέ, εδώ στη γύρα. Ανάπαυση. Προσοχή. Καλά, δεν ξυπνήσαμε ακόμα. Ανάπαυση. Προσοχή. Κογιόν, έλα πάνω για προσευχή. Πάλι εγώ, κύριε! Ας το διάλογο, έλα πάνω, μη βρίσω πρωί-πρωί. Σπύρο. Άγιος Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Θάνατος της ελέησης μας. Άγιος Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Θάνατος της ελέησης μας. Άγιος Θεός, Άγιος Χειρός, Άγιος Θάνατος της ελέησης μας. Πάτερ ημών εν τους ουρανείς, αγιαστείτε το όνομά σου, ελθέτε βασιλεία σου, γεννηθείτε το θέλημά σου όσον ανάγκη της γης. Θερνάτων ημών των περιουσιών, δώσε εμήν σήμερα και άφησε εμήν τα οφείλματα ημών, ως και μία αφήνουμε με τους οφείλετες ημών και εμείς ανέγγιση μας πειρασμών, αλλά ρίση μας από το μενό μου. Διευκόλου των Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός ελέησον και σώσον ημάς. Αμήν. Κογιονό, αν σε ξανακούσω να φθαδιάζεις, θα σε κρεμάς από τα αυτιά. Κατάλαβες? Τσακί σου. Παιδιά, περάστε μέσα με ησυχία. Άμα τελειώσετε, ακούστε. Από εδώ είναι μια καινούργια συμμαθήτριά σας, η Αντιγόνη Πασχάλη. Έχουμε τη χαρά και την τιμή ο πατέρας της να είναι αστυνομικός, να έχει έρθει στο χωριό μας πρόσφατα και έτσι η Αντιγόνη θα είναι μαζί μας. Θέλω να την αγκαλιάσετε και να της φερθείτε καλά, γιατί ξέρω τι σημαίνει αλλαγή περιβάλλοντος. Θέλω να γίνετε γρήγορα φίλοι και να σας δω να κάνετε παρέα. Γιατί όλοι στο σχολείο είμαστε μια παρέα. Νίκη, σήκω από εκεί και κάθεσαι στο τέλος. Αντιγόνη, κάθεσαι στην πρώτη θέση. Πονάς, ρε! Πονάς! Λίγο, πονάς! Σταμάτα! Το πονάς το παιδί, δεν το βλέπεις. Κάτσε. Εσύ έχεις διαβάσει αύριο? Τι να διαβάσω, την προηγούμενη εβδομάδα αρχίσαμε. Καλά στα μαθήματα δεν έχουμε μπει. Τι πάει να πει αυτό? Έχει σχολείο, ναι ή όχι? Έχω, αλλά δεν μας έχουν βάλει κανονικό μάθημα. Βρε γαμώ την Παναγία μου! Έχει σχολείο, ναι ή όχι, παιδί μου? Έχω, αλλά... Άντε τσακί σου, πήγαινε φέρε την αριθμητική σου. Άντε γαμώ το Χριστό μου, άντε.
Άστο να πια. Δεν είναι μικρό παιδί. Σιωπή έτσι. Τι ξέρεις. Έτσι πρέπει να μεγαλώνουν τα παιδιά. Να δεις τι ξύλο τρώγαμε εμείς από τον πατέρα μας. Αλλά γι' αυτό βγήκαμε καλοί άνθρωποι στην κοινωνία. Να είδα, δεν είδα. Ορίστε. Τι είναι όλα αυτά, ρε. Πού είναι η προπαίδεια? Την προπαίδεια την κάναμε στο δημοτικό. Στο γυμνάσιο δεν έχουμε προπαίδεια. Τι, αυτό το βιβλίο δεν έχει προπαίδεια? Το βιβλίο αυτό έχει μέθοδο των τριών, συναρτήσεις και... Ρε, αριθμητική χωρίς προπαίδεια γίνεται, δεν γίνεται. Αυτοί και να τα καταστρέψαν όλα, κατάλαβες. Γι' αυτό ένα παιδί δεν ξέρει να μετράει μέχρι το 10. Γαμώ τα νέα του συστήματα. Που δεν ξέρουν πόσο κάνει 6-7 και θέλουν συναστήσεις και συναρτήσεις. 6 επί 7 μας κάνει 42. Είδες ο μικρός. Φαρσί, εσύ τίποτα, έτσι. 8-9. 8-9 μας κάνει 51. Σκάσε εσύ. Εμπρός, αφήστε τον πατέρα σας. Πρέπει να κοιμηθείτε. Θα να ξυπνήσετε νωρίς αύριο. Αλέξη το βιβλίο σου. Κάνεις με υπολογίζει. Είμαι η κολόνα του σπιτιού. Ρε χαμό την Παναγία. Πού πάτε χαμό το Χριστό μου. Θα γυρίσω και σε σένα. Περίμενε. Πω ρε Μανολάκη. Τι είναι αυτή η καινούρια ρε. Άλλο πράγμα. Έλα, σταμάτα. Τι σταμάτα ρε. Θα μάθω που μένει και μεθαύριο βουρ. Τι σου αρέσει? Μόνο σε μένα. 6-7 μου έχουν πει ότι την έχουν ερωτευτεί. Μέχρι και ο Σούλης ρε θέλει να κάνουμε το κόλπο για να τη χρωστώσει. Καταφωνεί και ο γάιδαρος. Εσύ Αλέξη, να σου πω. Για την καινούρια μου, ρε. Πώς την είπαμε. Την Αντιγόνη. Να κάνουμε το κόλπο για να τη χουφτώσει. Ναι ρε, τόσο καιρό το λέγαμε, τώρα σου ήρθε ναι. Άντε γαμίσου. Γεια! Ήρθα! Βρε. Καλώς τον. Καλώς τον. Πεινάς? Σαν λύκος. Τι βλέπω εκεί. Πέτυχαν χιλοπίτες. Δεν ξέρω. Θα εξαρτηθεί και από το στέγνο μου. Μισό λεπτό να σε ετοιμάσω να φας κάτι. Αυγά με πατάτες θα σου κάνω. Δεν πρόλαβα να μαγειρέψω σήμερα. Δεν πειράζει. Ο παππούς στο καφενείο. Αφού ξέρεις, μέχρι τις 8. Μίλησα με τη μαμά σου. Της είπα πως θα κοιμηθείς εδώ. Να σου πω, γιαγιά, είχε πει μπαμπάς πως θα της έδινε ένα καλοστάρκο για μένα. Ή πως το έδωσε. Ο μπαμπάς σου, παιδί μου, είναι σαν τον παππού σου. Όλο στα όργανα και στα καφενεία έχει το νου του. Εδώ δεν κλάδεψε τις ελιές σας ακόμα. Τώρα τι κάθομαι και στα λέω εσένα αυτά. Γιαγιά, να σε ρωτήσω κάτι. Τον αγαπάς τον παππού? Πώς σου ήρθε τώρα αυτό? Θέλω να ξέρω. Εμείς, Γιάννη, δεν ξέρουμε από αγάπης. Εμείς κάναμε ό,τι μας πρόσταζε ο πατέρας μας. Τότε εκείνα τα χρόνια σε πάντρευαν και εσύ δεν ξέρεις τίποτα. Στο καφενείο το κανόνιζαν και την άλλη μέρα ερχόντουσαν και σου λέγανε σε πάντρεψα με τον τάδε. Τι αγάπες και τι όνειρα. Εγώ τον ήθελα τον παππού σου. Εκείνος δεν με ήθελε. Εκείνος ήθελε την κατίνα του Ντόκου. Δεν την πρόλαβες εσύ, πέθανε πολύ πριν γεννηθείς. Ήταν πολύ όμορφη. Ήταν στρουμπουλή, για μια λιγεράδα, κάτι φρύδια, ένα μουστάκι. Τι φρύδια και τι μουστάκι καλές ρε γιαγιά. Του άρεσε τον παππού αυτή. Τότε τις γυναίκες τις θέλανε παχουλές και με μουστάκι. Στον παππού σου άρεσε πολύ η Κατίνα και σε πολλούς άλλους, αλλά ο Θεός άλλα είχε γραμμένα. Πέθανε ξαφνικά. Πώς πέθανε? Στο χωράφι εκεί που δούλευε, έπεσε ξαφνικά και πέθανε. Ποτέ κανένας δεν έμαθε γιατί. Τότε τα νοσοκομεία και οι γιατροί ήταν πολύ μακριά. Ο πατέρας μου που ήταν πολύ καλός και με είχε καταλάβει,
Έδωσε τον παππού σου μια μεγάλη πρίκα και με πήρε. Δηλαδή ο παππούς δεν σ' αγάπησε. Εμείς δεν ξέραμε που αγάπες. Όπως τώρα. Πες μου ρε γιαγιά. Κι εγώ είχα προξενιά. Και ο παππούς σου. Το ότι βρεθήκαμε δεν ήταν και τόσο τυχαίο. Γιαννού! Ωι Γιαννού, πού είσαι! Νάτος. Ήρθε πεινασμένος. Ωι Γιαννού, δεν ακούς! Πάνω το ετοιμάσω να φάει και έρχομαι. Θα κοιμηθούμε στην ταράτσα, να φυλάμε και τις χιλοπίτες. Πού είσαι επιτέλους! Έρχομαι! Μισό λεπτό! Εδώ είμαι! Ούτε στο μέρος δεν μπορώ να πάω με τον παππού σου. Έφτασα! Μ' αρέσει που κοιμόμαστε εδώ πάνω, Αγία. Που βλέπουμε τα αστέρια, τον ουρανό. Να τα κοιτάς, τα αστέρια, αλλά να μην τα μετράς. Γιατί? Γιατί άμα τα μετράς βγάζεις στα χέρια σου κάτι φουσκαλίτσας. Τα αστεράκια που λέμε. Και δεν φεύγουν αυτά. Δεν φεύγουν από μόνο τους. Πρέπει να πας σε ειδικό, σε πρακτικό που λένε, για να στα βγάλει. Οι γιατροί δεν μπορούν να εξαφανίσουν. Οι γιατροί, αγόρι μου, δεν ξέρουν από αυτά. Κρυώνεις? Όχι, είναι πολύ δροσερά. Καληνύχτα. Καληνύχτα, Αγία. Γεια! Φτιάξε μου όλο ένα. Πιο σιγά. Μας πήρε στα αυτιά πρωί-πρωί. Καλημέρα, παππού. Σήμερα θα πας να μου πάρεις το ρομάντζο. Θα σου δώσω 20 δραχμές. Τα ρέστα δικά σου. Το ακριβή ήταν, παππού. Το πήγαν 18 δραχμές. Για 2 δραχμές δεν πάω. Καλημέρα, όμως δεν μας έχεις πει. Καλημέρα, καλημέρα. Τράβα τώρα και μόλις έρθει ο μισθός μου θα σε τακτοποιήσω. Ναι, όλο τα ίδια λες. Τέλος πάντων, άντε, δώσε μου τα λεφτά. 20 είναι, παππού, έλα. Δεν θα στο φέρω αμέσως. Θα πάω για μπάλα πρώτα. Για μπάλα. Καλά, κοίτα μη βραδιάσει μόνο. Παππού, η πετσέτα σου. Όλα σου πέφτουν τώρα τελευταία, Αν δεν μη σου πω καμιά κουβέντα και εσένα. Ούστα από το βρωμόσκυλο. Ούστα από το βρωμόσκυλο. Χεστό το βρωμόσκυλο. Με το χαϊδεύεις μόνο και κολλήσεις κανένα τσιμπούρι. Έλα, Γιώργο. Νικό, πάμε γιατί. Έλα, Νόντα, Κώστα. Τάκη, Θερίδα, Πίπιε. Μας λείπει ένας. Μας λείπει ένας. Ναι. Το ξέρεις αυτόν εκεί πέρα. Όχι, πρέπει να είναι καινούριο στο χωριό. Νομίζω πως είναι μια τάξη μεγαλύτερός μας. Να πούμε σε αυτόν. Ναι, άντε πήγαινε. Ρώτα αν θέλει να παίξει. Τι δεν θες να παίξει μαζί μας. Ναι. Εκεί. Θα πάρω αυτό για να συμπληρώσω. Άρα όποιο θέλεις και πάμε. Παίζεις. Ναι. Είσαι καινούργιος στο χωριό, δεν σου ξαναδεί. Έχω λίγο καιρό. Πώς σε λένε. Θαμάτη. Αλέξης. Κάτσε στο κέντρο και φύλλα. Επίθεση παίζω πάντα. Καλά. Και δυο μας επίθεση. Πάμε! Έτσι, πάμε! Δώσε μπάλα, δώσε! Δώσε μου μέσα! Δώσε! Καλώς το σταμάτησε. Καλώς μωρέ, ούτε μία πάστα δεν έχει τόσο μαλάκας.
Βλάκα. Σαν να πασάλδος κάνει να χάνει. Λες και έχουμε όλη την όρεξή του. Είδες το σταμάτησε αποκάλυψη. Όχι, σταμάτησε με την Αντιγόνη. Λες δεν τα έχουνε. Δεν ξέρω. Θα ρωτήσουμε τον Ρουφιάνο. Σου λέω καλά λίγο, ρε. Τι είναι, ρε? Έλα, σε ρωτήσω κάτι. Τι? Ο Σταμάτης με την Αντιγόνη τα έχουνε. Ποιος τις λέει αυτές τις βλακές? Αδέρφια είναι. Αδέρφια. Ναι. Μπράβο, αδερφή ο Σταμάτης. Ευχαριστούμε, Σουλάκο. Τίποτα. Το ευχάριστο ξέρεις ποιο είναι? Ότι έμαθα που είναι η Αντιγόνη. Στο κάτω σπίτι του Φέζου. Εκεί που έμεινε η φιλόλογος πέρυσι. Τι λες, πάμε το βράδυ για κάμια περιοδία από εκεί? Άσε με. Δεν έχω καθόλου όρεξη. Πάμε στα τέλεια και στα φίλια. Το ρομάτζο. Άντε ρε Σουφλέκο, άντε πες μέσα. Δεν είναι σωστό ρε Γιάννη. Τι θα πει κυρά? Τι θα πει ρε κύρα, τι θα πει Κοβόμαστε τη διάβολα σπίτι. Εσύ τρελός ρε. Ναι ρε, κι αυτός έχει μέσα στο βράκι της γυναίκα σου. Άντε στο διάλο. Εγώ κάνω κουμάντα εδώ μέσα. Άντε προχωρά. Άντε κι εσείς ρε. Άντε. Νικολάκη. Νικολάκη, τα παιδιά μου ρε, λεβέντες, λεβέντες. Πρώτη ρε, πρώτη σ' όλα ρε, πρώτη σ' όλα. Αλλά και ο παπάς, βράχος. Μη φοβάσαι τίποτα ρε, όσο ο πατέρας είναι όρθιος. Εγώ θα τα τακτοποιήσω όλα. Άστο ρε Γιάννη το παιδί, δεν το βλέπεις να το λιώσεις. Άντε ρε που θα το λιώσω. Δεν παθαίνει αυτός τίποτα ρε. Πονάς. Πονάς ρε. Λίγε. Άρε κερατά ρε, κερατά. Αλέξακο. Ο πατέρας σου μιλάει, δεν σου μιλάει κανένας μαλάκας. Έλα, σήκω να με κρατήσεις το χώρο. Έλα. Αφού διαβάζω τώρα ρε παπά. Έλα. Δεν τον αγαπάς τον παπά σου, Νικολάκη, έλα εσύ. Άστα τα παιδιά για να σε κρατήσω εγώ. Αυτό θα το χορέψω από τη χαρά μου για τα παιδιά μου. Έχω οικογένεια εγώ, ρε. Έχει δίκιο η γυναίκα σου, κουμπάρε. Δεν έχει την όρεξή μας. Κάτσε εσύ, ρε. Άντε, χόρευε. Χόρευε. Βρε γάμο την Παναγία μου. Συντρίφτηκα. Μόλις ήρθες εσύ τσακίστηκα. Γελάτε γάμο την Παναγία σας. Γελάτε γάμο το Χριστό σας. Με τον πατέρα σας γελάτε. Σκάστε μου, κάντε την παντόφλα, σκάστε. Γάμο το Χριστό σας.
Ποιος έρχεται? Τράβαμε πάνω ρε Μανολάκη. Σκάσε ρε πορτιά, θα μας ακούσουνε. Τραβάμε. Έλα, αρκετά είδες, η σειρά μου τώρα. Είσαι τελώς ρε πιο σιγά. Μπράβο, ρε. Τα κατάφερες πάλι. Λέγε, τι είδες? Κάτι είδα, αλλά θα μπορούσα να δω περισσότερα αν μ' άφηνες. Τι είδες? Μου έχουν μυστήρωσε. Εδώ θες να σου πω, να μας πάρουν όλοι χαμπάρι. Πάμε και θα σου πω στον δρόμο. Έλα, λέγε. Τι είδες? Δεν είδα τίποτα, ρε Μανολάκη. Αλλά θα μπορούσα να τα είχα δει όλα αν μ' άφηνες. Κατέβασε τα ξερά σου τώρα. Εντάξει ρε, και σε εμάς αρέσει, αλλά δεν κάνουμε έτσι. Λες να μας είδε? Τι λες ρε. Θα κρέμα για το σοβρακό της στο παράθυρο να μας είχε δει. Είσαι με τα καλά σου. Οχ. Καλησπέρα, παπατζίμα. Καλησπέρα. Κοίτα να δεις. Κι εγώ νόμιζα ότι είχες τριμώξει καμιά μικρή έτσι που είχες απλωμένο το χέρι σου, αλλά όχι. Μικρή, πού τέτοια τύχη. Άντε, καλή νύχτα. Καλή νύχτα, μπαρμπατζίμα. Το μαλάκα. Νόμιζα πως είχες εδώ μικρή και ήθελα να δει ποια είναι. Να κουτσομπολέψει αύριο. Καλά κάνεις και τον κλέβεις τον κουτσομπόλι. Ρε, ξέρεις τι λέγει τις προάλλες που είχα πάει στο κουρίο να κουρευτώ? Τι? Του αρέσει λέει να το κάνει με λίγο φως. Κάπως το λάνανε όλα, να μην βλέπει τι κάνει. Είναι λέει πιο ερεθιστικό. Και αυτό μες στο κουρίο. Ναι ρε. Για να φανταστείς, όταν πηγαίνει στον μπαρμπαμίτσο και βλέπει τσόντα, παίρνει μαζί του ένα τουλπάνι. Ξέρεις, από αυτό που τυλίγουμε τα κουφέτα και το δένει στα μάτια του. Για να μην βλέπει καθαρά. Άκου ο μαλάκας. Καταπληκτική ήθελα. Όλα είναι καταπληκτικά, αγόρι μου. Αρκεί να μπορείς να τα βλέπεις. Ξέρεις, σκεφτόμουν τις προάλλες που κοιμηθήκαμε στην τεράτσα. Τι σκεφτόσαι? Ότι δεν μ' αρέσει που θα πεθάνω. Δεν υπάρχει θάνατος, γεια μου. Όλοι αυτοί που έφυγαν είναι εδώ γύρω μας και μας κοιτάζουν. Ναι, αλλά γιατί δεν μας μιλούν? Γιατί δεν πρέπει να μας μιλούν. Θέλουν να μας μιλήσουν, αλλά δεν μπορούν να μας μιλήσουν. Και πού το ξέρεις εσύ? Το ξέρω, αγόρι μου, το ξέρω.
Για σένα, πάρ' το. Δεν μπορώ να το πάρω αφού δεν έχεις λεφτά. Πήρα το μισθό μου. Άλλα είπε όμως ο παππούς. Ο παππούς σου φυλάει τα λεφτά του για το ρομάντζο. Τέλος πάντων, εγώ δεν μπορώ να το δεχτώ. Βρε, πάρ' το και βάλ' το στη τσέπη σου. Εγώ είμαι γριά, τι να τα κάνω τα λεφτά. Βάλ' το στη τσέπη σου πριν έρθει ο παππούς σου και μας δει. Άντε ρε Μανολάκη, 100 ώρες. Τι έγινε, θα πούμε. Σκάλια θα πούμε ρε παιδιά. Λέτε το κάνεις. Καλησπέρα. 4 τριάκια. Πόσο χρονών είστε? 18. Μας και Μπαρμπαμίτσος. Έλα ρε μεγάλε! Έλα ρε μεγάλε! Ζαχαροπλάστη μανούλα σου! Έλα ρε γλυκοκέρα του, ωραία μωρό μου! Έμπαινε Γιούτσο! Έμπαινε μεγάλε, έμπαινε! Παιδιά, ησυχία. Θα διακόψουμε την τσόντα. Έρχεται η αστυνομία. Μπει η καρφωτή δουλειά. Θα βάλουμε καράτε. Εσύ φταίς Μπαρμπαμίτσο, που έβγαλες εδώ πέρα σε λιπομάνι. Λοιπόν, μάγκες, πρέπει να φύγω. Θα πούμε. Καλή νύχτα. Καλή νύχτα, ξάδερφε. Καλή νύχτα, Αντρέα. Καλή νύχτα. Τελικά είμαστε άτυχοι, Πρώτη φορά καταφέραμε να πούμε σε τσόντα και αυτή δεν την είδαμε ολόκληρη. Εμένα στην αρχή μου ερχόταν να γελάσω έτσι όπως πριν, να μου προσπίσω. Γιατί? Μου φαίνονταν αστείο. Εγώ νόμιζα ότι το βάζεις και αράζει. Δεν χρειάζεται να κουνιέσαι. Άντε Σουλάκο, θα μας κουφάνεις σήμερα εσύ, Ρε, όταν τραβάς μαλακία, ακίνητα έχεις τη γούστα σου. Σκέψου το κάτω σαν πηγαίνεις σπίτι σου. Άμα δεν την κουνήσεις, δεν θα αρχίσεις. Άντε, καληνύχτα. Τι στο καλό. Η αστυνομία ποτέ δεν έκανε αυτό στο σινεμά. Τι μάρανε σήμερα. Καλά ρε, δεν το κατάλαβες. Ο αστυνομικός που ήρθε για έλεγχο ήταν ο καινούριος. Πατέρας Αντιγόνης. Ξέρεις τι πάει να πει αυτό, Από σήμερα τέρμα οι τσόντες. Ο Μπαρμπαμίτσος δεν πρόκειται να μας ξαναβάλει μέσα. Τι ατυχία είναι αυτή, ρε. Τι κάνουμε τώρα. Τα τσίχλα. Έλα, δώσω μου. Στο. Εσύ ξέρω στάλιασα. Δεν θα κάτσω για πολύ ακόμα. Θες να φύγουμε. Ναι, μωρέ, τι θα κάνουμε. Δεν βλέπω και φώτα που σημαίνει ότι την έχουν κάνει για ύπνο. Εσύ, η Θεία Γεωργία δεν είναι αυτή που βγήκε. 100%. Θα την γνώρισα και με κλείσει τα μάτια. Σήκω, πάμε, τι καθόμαστε. Δεν έπρεπε να έρθεις, θα μας καταλάβουν. Έλα, ποιος θα μας πάρει χαμπάρι τώρα. Έλα, ξάπλωσε. Δεν μπορώ να λείψω για πολύ. Βγάλε την κοιλότα. Την κοιλότα. Ξυπνήσει ο Φώτης.
Ποιος λογαριάζει το φώτι, Άσε με, δεν θέλω. Όσο σε θυμάμαι για τη φούστα που σε είδα εχθές, με τρελαίνεις. Σε θέλω, το καταλαβαίνεις. Σε θέλω. Σε θέλω. Θα μας ακούσουν. Αν ξυπνήσει ο Φώτης, χαθήκαμε. Με θέλεις κι εσύ, με θέλεις. Ναι. Σ' αρέσει η οργία, Ναι. σ' αρέσει. Ναι. Έλα το εδώ, στα σκοτεινά θέλω, στα σκοτεινά. Θεέ μου, θα πέσει φωτιά να μας κάψει. Άντε Σφυλάκο, αν είσαι λίγο τολμηρός σήμερα θα πιάσεις βυζί. Ποια έχεις βάλει στο μάτι? Η καινούρια. Την Αντιγόνη. Μπράβο παιδί μου, σε συγχαίρω για το γούστο σου. Άντε, κατά πάνω τώρα. Συγγνώμη, δεν το ήθελα. Συγγνώμη, ούτε εγώ το ήθελα. Χρήστος, αυτό με χούφτωσε. Ησυχία, καθίστε κάτω. Κάθισε κάτω, Πάησιο. Θα γράψετε διαγώνισμα. Κλείστε τα βιβλία και πετάξτε τα κάτω. Κουτσοπόδης, έλα μοιράσει τις κόλλες. Παΐσιο, δεν άκουσες τι είπα? Παΐσιο! Τι είπα? Είπες να κλείσεις το βιβλίο και να το πετάξω κάτω. Σου έχω πει να μου μιλάς στο πληθυντικό, το κατάλαβες? Ή θα σε στείλω έξω και θα σου μονογράψω την κόλλα. Το κατάλαβες? Μίλησε μου, παιδί μου, κόησε. Κουτσοπόδης, τις κόλλες είπα. Κουτσοπόδης. Γιατί δεν έγραψες τίποτα, παιδί μου? Δεν πρόλαβα να διαβάσω χθες, κύριε. Μάλιστα. Και ύστερα έρχονται οι γονείς σας και μου λένε γιατί δεν έβαλες καλό βαθμό στο παιδί μου. Πήγαινε. Πάτε, Μανολάκη, αφού δεν τελειώσες. Σκασμός εκεί κάτω. Τι συμβαίνει, Κουτσοπόδη? Τίποτα, κύριε, τίποτα. Γιατί με ακολουθείς? Δεν σε ακολουθώ. Απλά τελείωσα και ήρθα να πιω λίγο νερό. Νομίζω ότι είσαι ψεύτης. Και κάποια στιγμή πρέπει να σου πω μερικά πράγματα για σένα και το φίλο σου το Μανώλη. Ποιο Μανώλη? Αυτό που κάθεται δίπλα σου. Α, κατάλαβα τι είναι. Γιώργο το λένε. Και γιατί το λες Μανώλη τότε? Να, μωρέ, είναι ένα συνθηματικό. Σημαίνει βλάκας, ξέρεις εσύ. Ναι, ξέρω. Καλά, που πας τώρα? Τι έγινε, καπνίζεις? Γιατί παράξενο σου φαίνεται? Στην Αθήνα που ήμουν όλοι κάπνιζαν. Μα εσύ είσαι κορίτσι. Και? Εδώ τα κορίτσια δεν καπνίζουν. Μα και τα αγόρια που καπνίζουν είναι ελάχιστα. Μόνο το Τζίμι ξέρω τη χρονιά μας. Πάντως, ξέρεις, δεν σου κάνει καλό αυτό. Δεν σου χρησιμεύει σε τίποτα. Και εσένα τι σε νοιάζει? Και γιατί με παρακολουθείς συνέχεια μπορώ να μάθω? Κάνεις κήρυγμα για το τσιγάρο να σου κάνεις χειρότερα πράγματα. Δεν κάνω. Αμπά, μου λες ότι τι κάνεις τα βράδια με το Μανολάκι σου. Πηγαίνω στο σινεμά ή βλέπω τηλεόραση. Είσαι ψεύτης. Σας είδα τις προάλλες κρεμασμένους στα σταφύλια πάνω από την τουαλέτα μου. Εσείς δεν ήσασταν? Όχι, δεν ήμασταν εμείς. Ψεύτη, δεν έχεις το κουράγιο να το παραδεχτείς. Λέω, να το πω σε ένα καθηγητή.
Στο καλτσάσκου. Τι λες κι εσύ? Εντάξει, εμείς ήμασταν, αλλά δεν είδαμε τίποτα. Δηλαδή, ο Γιώργος κοίταζε, αλλά δεν πρόλαβε να δει. Ξέρω. Σ' αρέσει να κάνεις μάτι? Μερικές φορές. Εμένα θα ήθελες να με δεις? Ναι. Έχεις φιλήσει ποτέ κορίτσι που να έχει καπνίσει? Τι εννοείς? Αν έχεις φιλήσει ποτέ κορίτσι που να έχει στο στόμα της τη γεύση του τσιγάρου? Με γλώσσα. Ναι. Όχι, αν εννοείς αυτό, όχι. Έλα κοντά μου. Ρε παιδιά, έχω ένα βατόρε σπίτι μου, άλλο πράγμα. Το διάβαζα τις προάλλες και μου έγινε ταούλη. Σιγά ρε παπαρδέλα με το γαριδάκι σου, αφού το έχουμε δει. Ρε μαλάκα, άμα γίνει μεγάλο θα βγει από τα αυτιά σου. Καλά, όλοι οι μικροτσούτσουνοι τα ίδια λέτε. Τι βλάκες είναι αυτές που λέτε, ρε. Ο σκοπός είναι να τα ζεις. Όχι να τα διαβάζεις, γιατί τα ζεις εσύ, ρε. Μας δουλεύεις τώρα. Παιδιά, θα σας πω κάτι, αλλά μην σας ξεφύγει τίποτα σε κανέναν. Τις προάλλες είχα πάει σε ένα συγγενικό μου σπίτι και είδα μέσα την. Αφήστε, καλύτερα μην σας πω το όνομά της. Μια κοπέλα τέλος πάντων, να τραβάει μαλακία με αριστερά πόδια. Κάπως έτσι. ναι, γελάτε εσείς. Αλλά εμένα μου σηκώθηκε στο ταβάνι. Και τι έκανες? Τι να κάνω, ρε παιδιά. Ξαφνιάστηκα κι εγώ όπως εκείνη. Και τι της είπες? Της είπα, τι κάνεις εκεί, Μαρή? Και αυτή μου φώναζε να φύγω έξω γρήγορα. Φανταστείτε, ήταν 1 μέτρο μακριά μου ολόγυμνη κι εγώ ηλίθιος έφυγα. Βάρτα βλάκα. Να. Τι να κάνω, ρε παιδιά, τα χάσα. Και όποτε το σκέφτομαι μου ανεβαίνει το αίμα στο κεφάλι για την ευκαιρία που χάσα. Έπρεπε να τη ρίξω κάτω και να της πω πως αν έλεγε κάτι στη μάνα της θα τη μαρτυρούσα κι εγώ. Αλλά πάλι θα πεις, αν την άφηνε έγκυο. Για να την αφήσεις έγκυο, πρέπει να χύνεις πολύ. Πολύ, τι εννοείς? Πρέπει τουλάχιστον να γεμίζεις ένα ποτηράκι του κρασιού. Αν χύνεις λιγότερο, δεν υπάρχει φόβος. Πάντως, αν δεν γεμίζεις ένα ποτηράκι, καλύτερα μην βάρας μαλακία κάθε μέρα. Γιατί? Γιατί βαράει τον εγκέφαλο. Κάνει κακό. 2 φορές τη βδομάδα είναι εντάξει. 2 φορές ίσον τίποτα. Καλά, αυτό το ξέρω. Θυμάσαι που στο είχα πει τις προάλλες? Ρε εσείς, έχω μια απορία. Για να ακούσουμε. Γιατί το ταρατατά τον λένε έτσι? Είναι τρομπετίστα στο στρατό. Δεν έχω καταλάβει. Όχι ρε. Τον λένε έτσι επειδή την έχει μεγάλη. Ταρά, τατά. Να καταλάβουν ρε αυτοί με τα φιστικάκια τους. Ρε Αντρέα, μας ζάλισες. Τι θες να πεις, την έχεις μεγαλύτερη από εμάς, ρε? Από σένα. Διπλάσια. Θες να τη βγάλουμε να μετρηθούμε? Άμα γουστάρεις. Έλα, να τη βγάλουμε όλα να μετρηθούμε. Μέσα. Ωραία. Εγώ πάντως δεν συμμετέχω. Καλά, εντάξει, εσένα σε ξέρουμε. Λοιπόν, όλοι οι άλλοι είμαστε συμφωνοί. Μέσα, σου είπα. Ωραία. Θανάση, πήγαινε στην πόρτα, φύλλα τις ήλιες και αν έρθει κάποιος σου σφύρα. Γιωργάκη, βλέπω έχεις κάτι τριχούλες. Λίγες αλλά καλές. Μπράβο, μπράβο. Τι είναι αυτό, βρε μεγάλε? Πω. Είδατε. Σύρμα, παιδιά, κάποιος έρχεται. Ωραία είναι το πάνω, έτσι. Να σε ρωτήσω κάτι. Εάν μας είδες τις προάλλες που ήμασταν πάνω από την τουαλέτα σου, γιατί δεν φώναξες? Γιατί κάνεις πως δεν κατάλαβες τίποτα? Ήθελα να δω τι έχετε σκοπό να κάνετε. Εάν όσο βλέπαμε, Και? θέλω να πω, δεν σε πειράζει. Όχι, γιατί να με πειράζει. Πλάκα δεν έχω τα προβατάκια εκεί κάτω. Δεν έχεις ξαναδεί. Ναι, τα μπέρδευα λίγο με τις γίδες και τις κατσίκες. Τόσο ζωντανά που να βγάλεις άκρη. Στην Αθήνα δεν έχει. Τι, πρόβατα. Αστιεύεσαι. Στην Αθήνα έχει μόνο αυτοκίνητα και πολυκατοικίες. Καλά δεν έχεις πάει ποτέ. Όχι, αλλά πολλοί από το χωριό μας δουλεύουν στη Λαϊκή της Αθήνας. Το καλοκαίρι μπορεί να βγάλουμε ντομάτα και μάλλον θα πάω. Πάμε. Είναι αργά και οι γονείς μου θα ανησυχούν.
Φερτολίες της αριθμητικής. Τι το θέλεις? Θέλει να με εξετάσει ο μπαμπάς. Δεν στο δίνω γιατί θα το καταλάβει ο μπαμπάς και μετά εγώ θα την πληρώσω. Το έχεις βρει. Το βρήκα. Καλά, αν το καταλάβει ο μπαμπάς, εγώ δεν θα ξέρω τίποτα. Φτάνει. Αρκεί για απόψε. Δεν μπορείς να πάρεις τα πόδια σου. Δεν κάνει καλό το πες στην τηλεόραση. Για 2 ποτηράκια είπαν, όχι για 2 κιλά. Άσε μας. Ορίστε. Ωραία. Να δω τώρα τι εξετάσεις θα κάνεις στο παιδί με αυτά τα χάλια. Έχω χρέος. Δεν είμαι η κολόνα του σπιτιού εγώ. Να μην ξέρω δηλαδή πώς πηγαίνει το παιδί στο σχολείο, να μην ξέρουμε, έτσι. Αν θες να ξέρεις, ο πατέρας μου εμάς μας εξέταζε κάθε μέρα. Γι' αυτό και γίνετε καλοί άνθρωποι στην κοινωνία. Ακριβώς γι' αυτό. Τι μάθημα έχεις αύριο? Το τελευταίο του τέταρτου κεφαλαίου. Τι προπαίδεια έχεις αύριο? Ναι, να σου δείξω. Ναι, αυτό εδώ είναι. Δεν το πιστεύω. Ένα σωστό βιβλίο ρε με την προπαίδεια μέσα. Δόξα σοι ο Θεός. Να ένα χρήσιμο μάθημα ρε στο βιβλίο σου. Λοιπόν, πες μου την προπαίδεια του 8. 1, 8, 8, 2, 8, 16, 3, 8, 24, 4, 8, 32, 5 επί 8, 40, 6 επί 8, 48, 7 επί 8, 56, 8 επί 8, 64, 8 επί 9, 72, 8 επί 10, 80. Μπράβο, μπράβο. Η προπαίδεια πρέπει αυτή να την ξέρεις σαν νερό. Ξέρεις την προπαίδεια κανείς δεν μπορεί να σε κοροϊδέψει. Θα τους δουλεύεις όλους εσύ και κανείς δεν μπορεί να σε βγει. Αλλά άμα ξέρεις την προπαίδεια, κάνεις επιχείρηση. Και σε βλέπω κακομοίρη μου αύριο μεθαύριο, σαν τον Αντώνη το Μουστάκα. Αυτός αν έκανε ό,τι έκανε, είναι γιατί ξέρει την προπαίδεια. Πας, παίρνεις κάτι, δεν προλαβαίνεις να το σκεφτείς, πόσο κάνουνε, αυτός τα έχει βγάλει και σου δίνει και τα ρέστα. Μπράβο, αγόρι μου. Έλα να σε φιλήσω, ρε. Έλα να σε φιλήσω. Αχ, Αλεξάκο μου, Αλεξάκο μου. Ωραία, είμαι ο πατέρας σου, μπορεί τώρα να με βρίζεις, ρε, για αυτό που είμαι, για αυτό που κάνω. Αλλά θα με θυμάσαι κάποτε και θα λες αυτός ο σκατόψυχος σκατά στο λάκκο του είχε δίκιο για την προπαίδεια. Έλα, άφησε το να πάει να κοιμηθεί. Έχει σχολείο αύριο. Αλέξη, πήγαινε για ύπνο. Μην παντρευτείς ποτέ. Εγώ στο λέω. Ποτέ. Αλέξη, πήγαινε για ύπνο. Καλά. Καληνύχτα. Καληνύχτα. Στο παιδί πώς θα είπα απόψε. Φαρσί. Αφού δεν βλέπεις μπροστά σου, Χριστιανέ μου. Πού το κατάλαβες? Εγώ δεν βλέπω μπροστά μου. Εγώ όλα τα βλέπω. Όλα τα καταλαβαίνω εγώ. Ναι, το είδα. Σήκω, πάμε για ύπνο. Τι ύπνο, να εξετάσουμε και το μικρό. Τέτοια ώρα. Πάμε για ύπνο. Τον εξετάζεις άλλη φορά. Ναι, πάμε για ύπνο. Πάμε για ύπνο. Αυτά να σου λείπουνε. Μόνο ξεμέθιστος. Γιατί δεν βγήκαν παλικάρια τα άλλα, δεν κατάλαβα. Τότε ήμουν καλύτερος. Όχι, και τότε μεθυσμένος ήσουν. Μόνο τι νομίζεις ότι δεν βλέπω, όλα τα βλέπω. Άντε πάμε. Ναι, δεν το ξέρω, το είδα. Έλα, και μιλήσεις και κρασίδες. Έλα, πάμε για ύπνο. Πάμε για ύπνο. Άντε. Σιγά, σιγά. Ας ακούσουν τα παιδιά. Λοιπόν, Σουλάκο, εδώ δεν χρειάζεται να μιλήσει στο πληθυντικό. Μίλα γαλλικά, θα καταλάβει εκείνη. Δεν μπορώ, βρε παιδιά. Όταν είναι να μιλήσω σε καθηγητή, κάτι με πιάνει. Άλλα θέλω να πω και άλλα λέω. Από το τρακ είναι, δεν ξέρω. Άσε αυτά και πήγαινε. Θυμάστε να της πεις. Για ξαναπέστε μου άλλη μια φορά. Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Που σημαίνει, δώστε μου άδεια σας παρακαλώ να πάω στον οδοντίατρό μου. Τι λέτε, να πάω? Βέβαια να πας, ρε. Θα δεις που θα εντυπωσιαστεί κιόλας που θα της μιλήσει γαλλικά. Πήγαινε. Να σου πω κάτι. Σου έχω πει να μου μιλάς στο πληθυντικό, αγόρι μου. Τι θέλεις, να αρπάξεις καμιά ανάποδη? Voulez-vous coucher avec moi ce soir? Τι είπες, βρε παλιόπαιδο, τολμάς, μπρος, γρήγορα. Στο γυμνασιάρχη, γρήγορα, προχώρα. Συγγνώμη, δεν ήθελα να σε κλάσω. Τώρα, θα ειδείς τι έχεις να τραβήξεις, τώρα. Γιατί σ' αρέσει τόσο εδώ? Δεν ξέρω. Εμένα όμως θα πάω εκεί. Και θα ζήσω την υπόλοιπη ζωή μου. Πού? Μέσα στο δάσος? Μ' αρέσει εσύ στο δάσος. Γι' αυτό και ο αγαπημένος μου ήρωας είναι Ταρζάν. Όταν ήμουν μικρός, νόμιζα ότι υπήρχε. Και ότι ζούσε σε εκείνο το λόφο. Όταν μεγάλωσα και μάθα την αλήθεια, δεν μπορούσα να φανταστείς πώς ένιωσα.
Θα ήθελα να ζούσα μαζί του. Να μοιράζουμε τις περιπέτειές του. Γιατί για ζωή ονειρεύομαι να ζήσω. Κλαις. Όχι. Μην το πάρεις προσωπικά, αλλά δεν υπάρχει κάτι πολύ ωραίο από εδώ. Δεν σου αρέσει το δάσος, Έτσι κι έτσι. Εσένα μπορεί να σου λέει κάτι, αλλά εμένα δεν μου λέει τίποτα. Απ' την άλλη μεριά το χωριό έχει πιο ωραία θέα. Δηλαδή, εδώ σου άρεσε να ζεις ένα τέτοιο μέρος. Ενώ μέσα στο δάσος. Όχι. Μάλλον προτιμώ το κρεβάτι μου. Βλέπεις, εγώ δεν μεγάλωσα με τον Ταρζάν. Μανίνα διάβαζα και μου αρέσει ακόμα γι' αυτό και τη διαβάζω. Καλά, και εγώ διαβάζω πολλά περιοδικά. Έχω σπίτι μου μια μεγάλη συλλογή από κόμιξ. Άμα δεν μπορώ να στα δείξω. Έχεις και κατάλληλα. Τι εννοείς? Έλα μωρή, κάνεις πως δεν ξέρεις. Από αυτά που κυκλοφορούν. Τα λατατά, μοντατόρε. Γιατί διαβάζεις? Έχω διαβάσει. Είχε πέσει στα χέρια μου ένα τερατά του αδερφού μου. Αλλά δεν πρόλαβα να το διαβάσω όλο γιατί ήρθε γρήγορα. Ακόμα θυμάμαι μερικές εικόνες. Μετά έψαξα να το βρω, αλλά πού? Ο Σταμάτης το έχει εξαφανίσει. Τώρα δεν έχω κανένα από αυτά. Βλέπεις, έχω και ένα μικρό αδερφό και ψάχνει συνεχώς τα πράγματά μου. Και δεν μπορώ να τα κρύβω σπίτι. Γι' αυτό τα ανταλλάζω με διάφορους στο χωριό. Χέρι-χέρι, όλο το χωριό το διαβάζει. Αν πέσει κανένα τέτοιο περιοδικό σε κάποιον, σίγουρα θα περάσει και από μένα. Οπότε θα σου πω. Καλά, δεν κυκλοφορούν. Αμέ. Τότε μπορούμε να χωράσουμε. Θες να σου πάρω? Αν μπορείς. Θα πάρω. Θα προσπαθήσουμε πώς μπορώ αυτές τις μέρες. Για πες μου μια φάση από αυτές που σου άρεσε. Τι φάση? Τι φάση? Φάση. Μια ιστορία που έχεις διαβάσει σε αυτά τα περιοδικά και σου άρεσε. Να σου πω τι μου έχει κάνει εντύπωση. Τι? Είναι μια ερωτική σκηνή, ας πούμε. Όχι από αυτά τα περιοδικά. Τη δημοσίευε ο μικρός αρχηγός. Το έλεγε Δελτα 99. Σε αυτή ο ήρωας είχε πεθάνει. Τον είχαν, νομίζω, κάπου στη θάλασσα πάνω σε ένα κρεβάτι. Η κοπέλα του ήρωα γδύθηκε και μετά ξέπλωσε πάνω και τον έκλαψε. Αυτή η εικόνα μ' άρεσε πολύ. Παΐρα είναι το προσφοράν της οικίας του κακού μέγα βραχώδες ύψωμα. Εφού άλλοτε η το εκτισμένη η Ακρόπολης του τόπου. Νυν δε υψούται επί των πελασγικών αυτής τυχών, των τουρκικών διοικητήριων και οικίες τινές των εγκρίτων Οθωμανών. Γραφικότατον παρέχουσα θέαμα εν την ποικιλία των χρωμάτων και την ανομαλία των ρυθμών. Τα οικοδομήματα ταύτα. Έλα ρε γιαγιά. Έφαγα τον τόπο να σε βρω. Καλώς το. Πεινάς πολύ? Ναι, να σε φωτίσω, να πάμε για φαγητό. Τι άλλος να κάνεις? Να δώσω αυτό το σανό στα ζωντανά και λίγο στάρι στις κότες και φύγαμε. Εντάξει, θα δώσω εγώ το σάρι. Α, δεν πρέπει. Το μεσημέρι θα είναι παππού σπίτι. Θα τον βρούμε εκεί ώσπου να πάμε. Θα φωνάζει για φαγητό. Δεν πιστεύω να πήρε το ρομάτζο. Δεν θέλει το ρομάντζο, παππούλης τώρα. Τις προάλλες, ξέρεις, τη βρήκα κάτω από το κρεβάτι του. Ένα περιοδικό με γυμνές, τσιτσιδωμένες μικρές. Και τι σου είπε? Τι να μου πει. Έχει λέει μια ιστορία σε συνέχειες που τον διασκεδάζει. Μωρέ, πάει κουρκούτια στο μυαλό το λότελα. Άλλη φορά να τελειώνεις το φαγητό και μετά να πηγαίνεις στα μανάδια. Καταλήξαμε να τρώνε πρώτα τα ζώα και μετά οι άνθρωποι. Ψώνανη και φάει το φαΐ σου. Από να σε ρωτήσω, γιατί διαβάζεις το ρομάτζο? Έχει ωραίες ιστορίες μέσα που τις παρακολουθώ. Ιστορίες? Τι ιστορίες? Περιπετειώδεις. Από άλλους τόπους. Πολύ καλές. Θα σου δείξω μετά. Το Λιέλο, βρωμόσκυλο, πάλι στα πόδια μου βρέθηκες. Το Λιέλο. Είδες το κοπρόσκυλο, έξω φρενών με έχει κάνει. Όλο στα πόδια μου μπλέκει. Έλα ρε παππού, σταμάτα. Τι το βρεις το κακόμοιρο? Κακομοίρης αυτός. Αυτός έχει αυτά τα μούτρα για να τον λυπόμαστε. Το πιο καλά εγώ τόσα χρόνια, δεν με ξεγελάει εμένα. Αλλά εντάξει. Να σου. Θες να σου πάρω το ρομάτζο? Μπα, πώς και τόση προθυμία.
Παππούς μου δεν είσαι. Δεν πρέπει να σε βοηθήσω κι εγώ. Θα μου πάρεις και ένα άλλο περιοδικό όμως. Ποιο? Να δεις πώς μου το διαβάζει ο Γιάννης ο Βίζας, το ξέρεις μωρέ, εδώ πιο κάτω. Εντάξει, ποιο είναι όμως? Να δεις πώς μου το είπε. Σκάνδαλο νομίζω. Σκάνδαλο. Α, μάλιστα. Εντάξει, δώσε μου τα λεφτά τώρα. Πάρε αυτά και θα σε τακτοποιήσω μόλις τα φέρεις. Καλά, κατάλαβα. Πάλι τίποτα δεν θα πάρω. Μωρέ, φέρ' τα εσύ και θα δεις. Μόνο πρόσεξε, μη σε δει η γιαγιά σου με τα περιοδικά και έκδοση με τον άνθρωπο στη γυναίκα του. Ξέρεις εσύ πώς είναι οι γυναίκες. Ξέρω. Αυτό εδώ. Σε μένα μιλάτε. Ναι, σε σένα μιλάω. Έλα εδώ είπα. Γρήγορα. Δώσ' με αυτά που κρατάς. Δεν μου λες? Πού τα βρήκε αυτά η αφεντιά σου? Ένας φίλος μου τα έδωσε. Και πού είναι τώρα ο φίλος? Μου τα έδωσε και έφυγε από τη γωνία προς τα πάνω. Τι μου λες βρε Χαϊβάνι? Με κοροϊδεύεις? Ποιος φίλος του και κουταμάρας μου λες? Γιώργο το λένε. Τότε σύρε και πες στο φίλο του Γιώργο να κοπιάσει από το μαγαζί να τα πάρει ο ίδιος. Κατάλαβες? Άιτε χάσει τώρα από μπροστά μου. Μη σου ξεκολλήσω και τα δυο στα αυτιά. Θα στράψω 2 φούσκους και σε φτιάξω εγώ. Άιτε, στρίβε. Δεν το είπα. Αμέσως ήρθε, μη χάσει. Έλα κάτω, βρε. Πάμε. Θα τον καρφώσω κι εγώ. Άσε με, θα τον καρφώσω. Παρβατζήμα, ο Αλέξης κάτι ήθελε να σου πει. Παρβατζήμα, όλο το χωριό θα μάθει για σένα. Όχι ρε φίλε. Εσύ, η θεία Γεωργία, παντρεμένη και... Όχι ρε φίλε, δεν κάνει. Άσε με, θα τον καρφώσω. Τι καλά κάνεις δεν κάνει αυτά, θα το κάνω κι εγώ. Τι βλακίες είναι αυτά που λέτε? Έλα, Παρβατζήμα, το ξέρουμε για σένα και τη θεία Γεωργία. Δεν πιστεύω να θες να το μάθει όλο το χωριό, Φαντάσου το σούσουρο μόνο. Τι θέλετε από μένα? Να είσαι λίγο διακριτικός, όπως κι εμείς. Αυτό θέλουμε. Καταλαβαίνεις. Και πού σε, θα περνάω κάθε μήνα από το μαγαζί σου να μου δίνεις τον ταρατατά. Να ρίχνω καμιά ματιά που και που. Έλα, Θεολουσή, καλημέρα. Τι θέλεις? Καλησπέρα. Δεν λες? Αυτός εκεί. Δικό σου είναι? Ναι. Είχα μια αμφιβολία στην αρχή, αλλά τελικά είχα δίκιο. Είδες, Παντελία? Δίκιο είχα. Έλα, μάνα. Έλα, πάμε να φύγουμε γιατί έχουν και δουλειές οι άνθρωποι. Γιατί να φύγουμε, αφού αυτός είναι? Ποιος αυτός? Ο γιος σου. Ναι, αυτός είναι ο γιος μου. Γελάει κιόλας. Τρομάρα του. Καλά κάνει και γελάει το παιδί. Μικρός είναι, δεν έχεις κοτούρες. Βρε, εδώ γελάμε εμείς που είμαστε μεγάλοι. Έλα, μάνα, πάμε να φύγουμε. Έχει γίνει παρεξήγηση. Έλα, θα σου πω. Δεν πάω πουθενά. Τι παρεξήγηση, βρεχαμένε? Αφού σου λέω αυτός είναι, το είδα. Μωρέ, μάνα, με 10 βαθμούς στραβωμάρα, θες να είσαι και μάρτυρας? Έλα να σου πω. Μωρέ, μάνα, έχει γίνει παρεξήγηση. Το παιδί μου είχε δώσει τα λεφτά από την προηγούμενη για τα περιοδικά που πήρε, κατάλαβες? Πάμε να φύγουμε πριν εκτεθούμε. Παντελή, θέλεις βοήθεια σε κάτι? Φιαλιούς, είσαι καλά? Μια χαρά είμαστε, Αντωνία μου. Μια χαρά. Μια καλημέρα ήθελα να σου πούμε μόνο. Μια καλημέρα. Μπαρμπατζήμα, θα περάσω σε κάμια ώρα για τα περιοδικά που είπαμε, έτσι. Θα με υποχρέωνες να ήσουν εσύ στο μαγαζί. Έλα, προχώρα, μάνα, προχώρα. Τον Παναγία. Μαμά, έχουμε τίποτα να κεράσουμε το φίλο μου τον Γιώργο? Άντε, ελάτε πάνω και θα βρούμε. Προχώρα, Μανολάκη.
Ρε μάγκα, αν δεν έχεις σκοπό να το πάρεις, ας το κάτω γιατί θα το χαλάσεις. Πόσο έχει? 2 εκατοστάρικα. Έχω 166. Έλα, χάρη σου κάνω. Να σου πω, βάλ' το στην τσέπη σου, μη σε δει κανείς. Άντε, στρίβε τώρα. Η γιαγιά μου λέει πως δεν πρέπει να μετράς αστέρια. Γιατί βγαίνουν αστεράκια στα χέρια σου. Δεν τα μετράω. Απλά τα κοιτάω. Στην Αθήνα δεν ήταν τόσο πολλά. Σου αρέσει εδώ? Εννοώ στο χωριό μας. Στην αρχή δεν μ' άρεσε, αλλά τώρα εντάξει, καλά είναι. Γιατί καπνίζεις? Μ' αρέσει. Εσύ να σε νοιάζει. Αν μου δώσεις το τσιγάρο, θα σου δείξω κάτι. Τι εννοείς? Δώσε μου το τσιγάρο και θα δεις. Όχι πρώτα, πες μου και μετά. Αν δεν μου δώσεις το τσιγάρο, δεν πρόκειται να δεις τίποτα. Καλά, πάρ' το. Αλλά πρόσεχε. Έτσι και κάνεις καμιά κουτσουκέλα θα στο πάρω πίσω. Να, τα κουβάλες για να στα δείξω. Είναι τα περιοδικά που θέλεις να διαβάσεις. Δεν το πιστεύω, τα βρήκες κιόλας. Μου αξίζει όμως ένα φιλί. Και γιατί σου αξίζει? Για τη χαρά που σου έδωσα. Εγώ μόνο το αγόρι μου φιλάω. Τότε να γίνω. Μπα, εσύ θα τα αποφασίσεις αυτό. Εγώ λέω να μην γίνεις. Μόνο άμα σου κάνω το σήμα θα είσαι το αγόρι μου. Και τι σήμα θα μου κάνεις? Το σήμα του Φόντζη. Ποιανού? Του Φόντζη. Καλά δεν βλέπεις κάθε Παρασκευή τις ευτυχισμένες μέρες? Ναι, κάπου. Τώρα να το βλέπεις πιο συχνά για να ξέρεις. Λοιπόν, άκου. Όταν ο Φόντζη κάνει έτσι, σημαίνει ότι όλα είναι καλά και τότε θα είσαι το αγόρι μου. Προς το παρόν είσαι έτσι. Έλα, σαν μικρό παιδί κάνεις. Πάρ' τα περιοδικά τώρα και κρύψτε γιατί είμαστε κοντά στην εκκλησία. Και αύριο μετά το σχολείο θα έρθω να τα δούμε μαζί. Καλά, θα σου δώσω και ένα φιλί τώρα, αλλά αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Είπαμε το σήμα. Άντε μια ώρα στον καθρέφτη. Τελείωνε και πήγαινε να φας. Δεν πεινάω. Πες τον Νίκο να φάει γρήγορα γιατί θα έρθει μια συμμαθήτριά μου. Θα φτιάξουμε κάτι χάρτες στη γεωγραφία. Ποια συμμαθήτρια? Ποια συμμαθήτρια? Μια συμμαθήτρια, τι σημασία έχει αυτό. Καλά. Εγώ θα πάω κάτω στη βρύση, στο Μαχαλά, να πλύνω 2 κουβέρτες. Δεν παίρνεις και το μικρό μαζί σου? Δεν πάω πουθενά. Δεν σταματάς βλακίες, λέω εγώ. Άντε και τρώγει πιο γρήγορα. Θα φάω όσο αργά θέλω. Τι να σου πω, ρε άνθρωπε, τι να σου πω. Ρε μαμά, δεν του λες και εσύ κάτι? Εγώ θέλω να διαβάσω και αυτός κάθεται και τρώει 1 ώρα. Εντάξει, μην ανησυχείς. Πολύ ανήσυχο σε βρίσκω σήμερα με τα μαθήματα. Τι συμβαίνει, τόσο δύσκολα είναι? Όχου, εγώ έχω δουλειά και εσείς κορυδεύετε. Λέγε που τα έχεις κρυμμένα γιατί σε πιάσω όλοι μονό σου, Δεν στα δίνω. Και να με αφήσεις, αλλιώς θα φωνάξω τόσο δυνατά που θα μας ακούσει η μάνα από τον κάτω Μαχαλά. Είσαι πολύ μικρός για να διαβάσεις τέτοια, είναι κατάλληλα για σένα. Αν δεν μου πεις που τα έκρυψες και σε πιάσω, θα δεις τι έχεις να πάθεις. Ναι, τι θα μου κάνεις, τι θα μου κάνεις. Άνοιξε μου κάτι χάθηκες. Όχι. Άνοιξε. Όχι. Άνοιξε.
έχεις κρύψει? Είπες ότι τα δούμε μαζί. Δεν σου τα δίνω, είναι δικά μου τώρα, θα πάρω σπίτι μου. Όχι, εγώ δεν στα δίνω. Έλα, λέγε, πού τα έχεις κρύψει? Τι έγινε, άφησες τη μαμά μόνη? Να μην σε νοιάζει, έκανε κρύο και έφυγα. Να πας πίσω να τη βοηθήσεις. Να πας εσύ που κάθεσαι εδώ και φωνάζεις. Εγώ θέλω να δω Μπόλεκ και Λόλεκ. Μη μου πεις ότι θα δεις τηλεόραση τώρα. Στο λέω. Και γιατί έχεις ξαπλώσει πάνω στην κοπέλα, δεν είναι κρεβάτι. Δεν πας στο τζίμα να πάρεις κανένα Mickey Mouse? Θα σε αφήσω να το διαβάσεις πρώτος. Τώρα βλέπω έργο. Μπορεί πιο ύστερα. Τα περιοδικά είναι δικά μου. Δεν θα μάθεις που τα έχω κρύψει. Ο αδερφός μου. Έρχομαι, ένα λεπτό. Η ζακέτα μου πού είναι? Στο τραπεζάκι του διαδρόμου. Τι έγινε ρε παιδιά, στοίχημα παίζετε? Βρε, καλό στο μονολάκι. Μας έχεις τελείως γραμμένους τώρα τελευταία, Μόνο όταν μας χρειάζεσαι μας θυμάσαι. Έλα μωρέ, τα παραλες τώρα. Εγώ τα παραλέω. Ξέρεις πόση ώρα με έχεις σήμερα εδώ? Άσε που όταν έρχομαι σπίτι σου όλο λείπεις. Και η μάνα σου δεν ξέρει καν που είσαι. Καλά, τι κάνετε? Στοίχημα παίζετε? Τι στοίχημα, μωρέ. Και εννοώ την επιστροφή του Σούλη στο σχολείο. Βρε, πώς πέρασε και όλες οι μέρες, ρε? Τι έγινε, πώς θα πέρασε τα πολύ? Ξεκουράστηκα λίγο. Καλά ήταν. Άμα θες να ξεκουραστείς κι άλλο, ξανακλάσει την καθηγήτρια. Παιδιά, μάλλον με δουλεύετε. Αλλά δεν πειράζει. Εγώ σας αγαπάω. Έλα ρε Σουλάκο. Μην τα παίρνεις όλα τους μελετής. Κι εμείς σας αγαπάμε. Θες τώρα να παίρνετε να πάνε κάτω τα φαρμάκια? Να σου πω ρε Μανολάκη, μήπως έχεις 20 δραχμές να συμπληρώσω? Δεν μου φτάνουν για τους κορνέτες. Ευχαριστώ. Σου χρωστάω χάρη. Λέω το βράδυ να πάω για κάνα περιοδία. Θα έρθεις? Μπα, θα πάω νωρίς για ύπνο. Λέω να πάω στην Αντιγόνη. Είσαι τρελός αγόρι μου. Ο πατέρας είναι πάρα πολύ άγριος. Έτσι και σε πιάσει έχεις πεθάνει. Ποια είναι ψωνομίτας ρε? Δεν το ξέρεις, είμαι ατσίδας. Δεν είναι σωστό. Τι βλέπω? Ενδιαφέρον. Δεν είναι ενδιαφέρον. Η Αντιγόνη είναι καλό κορίτσι. Αφού το ξέρεις ότι μόνο καλά κορίτσια βλέπω. Αν θες να έρθεις, έλα. Μην κάνεις και εσύ μια ώρα. Θέλω να κοιμηθώ. Σταμάτη, έλα αν θες. Έχει και γλυκό. Αντιγόνη, είσαι καλά? Ναι. Τι θόρυβος ήταν αυτός? Δεν ξέρω.
Καλά. Αλέξη, Αλέξη, εσύ είσαι. Εδώ, Αντιγόνη. Α, ώστε εσύ ήσουν. Όχι, δεν ήμουν εγώ. Ο Γιώργος είχε κρεμαστεί με αυτό στην τουαλέτα σου. Τι είναι αυτό το πράγμα με εσάς? Ούτε στην τουαλέτα δεν μπορεί να πάει κανείς με την ησυχία του. Αμάμφια. Το σπίτι του Γιώργου είναι μακριά από εδώ. Όχι, είναι δίπλα στο σιδηρουργείο της Ελεκούνη. Γιατί ρωτάς? Καλά στέλνος Παλαβή, τι θέλουμε εδώ? Δεν πιστεύω να σκέφτηκες σε μαλακία. Απλά θα του δώσω ένα μαθηματάκι. Αυτό είναι, δεν κάνω το βήμα. Δεν σε χρειάζομαι έτσι κι αλλιώς. Καταρχήν ο Γιώργος αποκλείται να είναι σπίτι. Άμα κάτσεις και τον περιμένεις, οι δικοί σου το καταλάβουν ότι λείπεις. Κοίτα. Όπως βλέπεις, υπάρχει και Θεός. Μην ενοχλείσαι. Απλά ξέχασες κάτι και μπορεί να το ξαναχρειαστείς. Τα κοψοχόλιασα. Έπρεπε να δεις τη φάτσα του. Τώρα δεν θα ξανάρθεις σε σένα με τίποτα. Το χρειαζόταν όμως. Είμαστε κοντά στο σπίτι μου. Τι είναι αυτό? Κουκουρίστρα. Η γιαγιά μου λέει πως αυτό που λέει προμηνύει θάνατο. Ευτυχώς είναι μακριά από το σπίτι. Έλα, αυτά είναι στα χλαμάρες. Άντε καλή νύχτα. Πού πας? Θα με φιλήσεις. Γιατί να σε φιλήσω? Σου κάνει το σαιμό της τα αγόρι μου? Όχι. Τότε γιατί? Επειδή σε βοήθησα. Χαρά στη βοήθεια. Μην κουράζεσαι πολύ. Άντε καλά, θα σου δώσω ένα φυλάκι τώρα. Αλλά αυτό δεν σημαίνει τίποτα. Είσαι άγαρμπος. Δεν ξέρω ούτε να φυλάς. Κατσακίνητος. Μην κουνιέσαι. Αλέξη, Αλέξη, ξύπνα, αγόρι μου. Ξύπνα. Τι είναι? Τροπής, τροπής. Και μέρα. Μπαμπά. Μην κλαις.
Αιωνία ημίν, Θεός χωρέστην ο Θεός να την αναπαύσει. Βλέπεις τη γιαγιά στον ύπνο σου? Όχι. Δεν έχει έρθει ούτε μία φορά. Λένε πως αν δεν έρχεται είναι καλά εκεί που είναι και θέλει να την ξεχάσουμε. Μη στεναχωριέσαι. Νόμιζα ότι είχα κάνει μια συμφωνία με το Θεό. Τώρα βλέπω όμως ότι όλα έχουν χαλάσει. Που ο Θεός δεν κράτησε αυτή, τι τον εμποδίζει να κρατήσει όλα τα άλλα? Τι τον εμποδίζει? Αγατά ρε Τζίμι! Αγατά! Τι αρκετά βρε μαλάκα! Θες να τις φας κι εσύ? Για κόμπια σαν έχεις αρχίδια! Έλα Αλεξιάστονα, τώρα αυτό βλέπεις μόλι κι εσύ! Σε ένα μαλακισμένη σου έχω πολλά μαζεμένα. Σε έχω ακούσει που λες διάφορα για μένα στο χωριό. Κλείς το στόμα σου, μάζεψε την κότα από εδώ, γιατί αλλιώς θα σε γαμίσω! Απ' γαμίσου! Ρημάνεις με! Μαλάκα! Σταμάτα, Αλέξη! Μα δεν άκουσες τι είπε! Κάνε πίσω εσύ! Πολύ μεγάλο στόμα δεν έχεις εσύ ρε παπάρα! Τώρα θα δεις μαλάκα! Θα σας γαμίσω όλους! Σταματάς το να δεν έξεις το εγώ, τι βλέπεις τώρα! Θα του κόψω τη γλώσσα του μαλάκα! Σταματή! Τι έγινε παπαρακόλωσες! Έχεις πάντα να σπρώχνεις μόνο! Για έλα τώρα! Να δεν έξεις το εγώ! Το μάτι μου! Το μάτι μου! Το μάτι μου τρελά! Το μάτι μου! Έρχονται οι καθηγητές! Το μάτι μου! Το μάτι μου! Το μάτι μου! Το μάτι! Το μάτι μου! Τον βρήκατε? Όχι, ψάξαμε όλο το χωριό. Ψάξαμε κατά τη βρύση στο μοναστήρι, κατασκήνωση, τίποτα. Όχι, κύριε Χαράλαμπε. Αλήτη! Αλέκο, πήγαινε τον στο σπίτι με τις χειροπέδες και περίμενε μέχρι να έρθω. Αφήστε. Είπα με τις χειροπέδες! Μα είναι παιδί, ρε Χαράλαμπε. Είναι διαταγή, δες τον.
Ευχαριστώ για όλα, Λούκο. Το σκεφτείς καλά, βρε Χαράλαμπε. Το παιδί δεν έπαθε τίποτα, το μάτι του είναι εντάξει. Για ένα χιλιοστό το είχε χάσει όμως, φίλε μου. Εδώ δεν μπορώ να μείνω πια. Θα σου τηλεφωνήσω να κανονίσουμε τις λεπτομέρειες. Ευχαριστώ για όλα. Να είσαι καλά. Πού ήσουν, ρε μαναλάκι? Σε έψαχνα. Ανησύχησα. Γιατί δεν ήρθες στο σχολείο? Κάτι παιδιά μου είπαν ότι είσαι εδώ και ήρθα να σε πάρω. Αμάν μωρέ, πώς κάνεις έτσι? Αυτή δεν τέριαζε με εμάς, ήταν άλλη πάστα. Και σιγά την ωραία. Κάσε ρε! Μη μιλάς για αυτή! Δεν θέλω να σε ξέρω! Τέρμα η φιλία μας!
Γεια. Γιάκα. Μη στεναχωριέσαι, αγόρι μου. Μη στεναχωριέσαι. Όλα θα πάνε καλά. Αλέξη! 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 Παπά! Αγόρι μου! Αγόρι μου! Μην το ξανακάνεις αυτό ποτέ, ρε. Ακούς? Είμαι ο πατέρας σου, ρε. Τι έχεις? Τι μου κρύβεις, ρε? Γιατί έφυγες από το σπίτι μας? Εμείς είμαστε άντρες και πρέπει ένας να στηρίζει τον άλλον. Ακούς? Κι αν εγώ φύγω κάποια στιγμή, εσύ πρέπει να είσαι η κολόνα του σπιτιού. Όπως είμαι εγώ τώρα. Γιατί η ζωή είναι δύσκολη, γεια μου. Πολύ δύσκολη, γεια μου. Παπά, θέλω να σου πω κάτι. Τι είναι? Την Αντιγόνη θα την παντρευτώ. Δεν να την πάρεις. Άντε ρε, πάμε τώρα, άντε, πάμε γιατί και μάλλον δεν έχει κοιμηθεί όλη τη νύχτα, το ξέρεις. Σκουπίσεις τα μάτια σου. Να σας πω κάτι, ο γιος ο μικρός λέει μαλάκα. Αυτό είναι δικό σου. Στο χρωστάω. Φίλοι. Τι λες, πάμε για κάνα περιοδία? Από τώρα, είναι πολύ νωρίς. Η ώρα είναι 10 και 4. Η Γιάννα που σου αρέσει, στις 10:30 πάει να κατουρίσει. Αφού χορεύει τώρα. Έλα ρε εσύ, κάνε θες και δεν την ξέρεις. Πάνω στο γλέντι. Μην πάρεις και στοίχημα. Κοίτα τι. Αμέ.
Είναι παιδιά όσα όνειρα κρύβεις ακόμα. Είναι παιδιά και του κόσμου ζητούν τα κλειδιά. Είναι παιδιά οι αγάπες που μείναν στο χτες, στου μυαλού τριγυρνούν τις αυλές, είναι ακόμα παιδιά. Θα έρθουν ξανά κάτι βράδια τρελά γιορτινά, στο κορμί που γερνά, που πονά, στη ζωή σου να βάλουνε φωτιά. Είναι παιδιά τα τραγούδια που κρύβεις στο στόμα, μες στην καρδιά, μες στο σώμα βαθιά. Είναι παιδιά οι αγάπες που έχουν χαθεί, και ας είχαν με όρκους δεθεί, είναι ακόμα παιδιά. Θα έρθουν ξανά κάτι βράδια τρελά γιορτινά, στο κορμί που γερνά, που πονά, στη ζωή σου να βάλουνε φωτιά.